Χάριομ. Θα κάνουμε κάποιες ασκήσεις της γιόγκα από την καθιστή θέση. Ελάτε σε μία άνετη στάση, τα γόνατά σας να είναι αρκετά χαμηλά. Κλείστε απαλά τα μάτια και συνειδητοποιήστε το σώμα σας. Συνειδητοποιήστε την αναπνοή σας. Σηκώστε σιγά σιγά τα χέρια και φέρτε τα ψηλά πάνω από το κεφάλι. Κρατήστε χαμηλά τους ώμους. Εισπνεύστε βαθιά και μακρύνετε τον κορμό. Εκπνεύστε αργά και κρατήστε ψηλά τον κορμό σας. Εισπνοή δεξιά, τεντώστε το σώμα σας. Εκπνοή κέντρο. Εισπνοή αριστερά, μακρύνετε τον κορμό. Εκπνοή κέντρο. Εισπνοή κέντρο και εκπνέοντας αρχίστε να κατεβάζετε τα χέρια με έλεγχο και αντίσταση αργά αργά στο πλάι. Επαναλάβετε άλλη μία φορά, εισπνοή, διευρύνετε το θώρακα, σηκώστε τα χέρια ψηλά, πλέξτε τα δάχτυλα, κρατήστε τους ώμους χαμηλά, εισπνεύστε και εκπνεύστε αργά και βαθιά, εισπνοή δεξιά, εκπνοή κέντρο, εισπνοή αριστερά, εκπνοή κέντρο. Εισπνοή και εκπνέοντας αρχίστε να κατεβάζετε και πάλι τα χέρια σας. Αργά αργά δυναμώστε τα χέρια, νιώστε αντίσταση. Ακουμπήστε τα χέρια στο πάτωμα. Το δεξί σας χέρι στηρίζεται στο έδαφος και εισπνέοντας τεντώστε την αριστερή σας πλευρά. Εκπνέοντας επιστρέψτε στο κέντρο σας. Εισπνέοντας τεντωθείτε αριστερά. Εκπνέοντας ελάτε στο κέντρο. Ανασηκώστε τους ώμους επάνω ψηλά, εισπνοή, εκπνοή πίσω και κάτω. Χαλαρώστε τον αυχένα και τους ώμους. Εισπνοή, εκπνοή, στείλτε πίσω και κάτω τους ώμους. Μακρύνετε τον αυχένα. Κρατήστε ανοιχτή την καρδιά μπροστά και ψηλά τον κορμό. Άλλη μία φορά. Εκπνοή πίσω και κάτω. Αφήστε το κεφάλι χαλαρό να κάνει μία περιστροφή. Πολύ αργές κινήσεις. Εισπνέοντας πίσω και πάνω ψηλά. Εκπνοή κάτω και πλάι. Εισπνοή πάνω και αλλάξτε τη φορά του κεφαλιού, εκπνοή. Εισπνοή χωρίς να τσακίζετε πίσω τον αυχένα, μακρύνετε τον αυχένα σας, δυναμώστε το. Εκπνοή, επιστρέψτε στο κέντρο. Αυτές ήταν απλές ασκήσεις για να βοηθήσετε τον αυχένα σας, τους ώμους και να μακρύνετε λίγο τον κορμό και τα πλαϊνά του κορμού. Χάριομ.